Το Σίμω πάρει συνέντευξη για τη Μάντσεστερ. Επειδή περνάνε μέσω τηλεφώνου. Άντε, θα μιλήσετε. Ναι. Την άποψή σας για τη φετινή Premier League και τη Liverpool. Με διαφορά αυτή τη στιγμή η Arsenal. Arsenal την καλύτερη μπάλα δηλαδή. Η Arsenal είναι αυτή τη στιγμή και μετά όλες οι άλλες. Το Klopp πώς το βλέπεις, έχει κάνει δουλειά στην Liverpool. Ο Klopp ακόμα ανάλογα με το roster. Δεν έχει φανεί. Με αυτό το roster, ναι, μου δεν λες μπορεί να πώς- κάνει τίποτα με αυτό. Πώς γίνεται ρε συνάδελφε να κερδίζεις μέσα στη City 1-4 και να χάνεις την έδρα σου από την Crystal Palace. Μπορείς να μου το εξηγήσεις. Είναι πολύ μικρό το roster. Είναι πολύ μικρό το roster και φταίει χρειάζεται η αστάθεια της ομάδας, δηλαδή. αστάθεια και επιστροφή Τζέραρτ. Αστάθειας έχει, ακράδια λέει. Σωστός ο Πετράν.